Γεια σου, καλώς ήρθες. Το θέμα μας είναι διάλεξε μια καρδιά και θα ξεκλειδώσουμε πάρα πολλά πράγματα. Ειδικός ρουνικός σταυρός, φανταστική ανάλυση, μοναδική ανάλυση. Ο ρουνικός σταυρός είναι ένα από τα καλύτερα ανοίγματα, ρηξίματα γενικότερα στα ταρό και μας παρέχει πάρα πολλές πληροφορίες. Λοιπόν, κάνε την εγγραφή σου. Έλα, μην τα λέω όλα αυτά. Λοιπόν, κάνε την εγγραφή σου, πάτα καμπανάκια, κάνε likes, έλα εδώ, κάνε αυτό για να βλέπεις όλα αυτά τα όμορφα πράγματα τα οποία κάνουν. Εντάξει, λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Έχω επιλέξει, όπως βλέπεις εδώ πέρα, τέσσερις καρδιές. Θα σας δείξω, θα σας φέρω και λίγο κοντά. Αυτή είναι η πρώτη καρδιά, την έχεις δει και στο site μου που γινόταν και ψηφοφορία, μπορείς να πεις να τη δεις αν είσαι καινούριος. Η δεύτερη. Αχ, και μην μου πείτε ότι δεν βλέπετε καθαρά τις εικόνες, παιδιά, είναι σε υψηλή ανάλυση, έτσι μην τρελαθούμε. Λοιπόν, κάτι ίσως χρειάζεται ο φωτισμός σας κάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η τρίτη, εντάξει, και εδώ είναι η τέταρτη καρδιά. Πώς θα λειτουργήσει τώρα αυτό το διάλεξε μια καρδιά? Τι θα κάνουμε λοιπόν? Το πρώτο κομμάτι είναι το εξής. Ή επιλέγεις μία καρδιά και τελείωσε και προχωράς με αυτό το κομμάτι και είσαι ευτυχισμένη, ευχαριστημένος, δεν ξέρω τι, και λες ωραία, εντάξει, επέλεξα. Ή μπορείς να επιλέξεις μία, ας πούμε επιλέγεις την πρώτη επιλογή, ακούς και τις υπόλοιπες και παίρνεις κάποια στοιχεία τα οποία μπορεί εσένα να σου αρέσουν. Να πεις, ρε παιδί μου, και η ένα και το δύο είχε κάποια στοιχεία που μου άρεσε. Εντάξει. Μπορείς να κάνεις επίσης το εξής, να είσαι να επιλέξεις, να είσαι κάπου εδώ όλο εξωάσιμη στο ένα, αλλά να ακούσεις και τις υπόλοιπες και να πεις, οκ, εντάξει, θα κάνω μία σύνθεση και θα επιλέξω αυτό, θα επιλέξω και εκείνο και αυτό μου άρεσε, και εκεί μου έδωσε έμπνευση κτλ. Γιατί παίζει μεγάλο ρόλο αυτό. Και στο τέλος υπάρχει και το εξής: άμα δεν κάνεις καμία επιλογή, δεν έχεις καρδιά. Άστο, δεν έχεις καρδιά, ξεχαζέ το, ασχολήσου με κάτι άλλο. Εντάξει, λοιπόν, πήγαινε, χτίσε, πώς το λένε, δεν ξέρω, όχι, ασχολήσου με κάτι άλλο. Εντάξει, άμα δεν έχεις καρδιά, δεν έχεις καρδιά. Δεν θα αγαπάει, δεν θα αγαπήσει, δεν θα αγαπηθείς ποτέ. Λοιπόν, εντάξει, okay, λοιπόν, okay, αν δεν σου κάνει κανένα από αυτά, τότε αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να ακούσεις και τα τέσσερα και να πάρεις πάλι κάποια στοιχεία από εκεί. Εντάξει, λοιπόν. Πρώτη επιλογή, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη είναι ακριβώς οι επιλογές που σας έχω ανεβάσει και στην κοινότητα που κάναμε την ψηφοφορία. Λοιπόν, νομίζω είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, θα τα μαζέψω εγώ εδώ, θα τα βάλω έτσι όπως είναι, για να πάμε λοιπόν με την πρώτη καρδιά, για να κάνουμε το ρουνικό μας σταυρό. Εντάξει, είναι πολύ απλός, είναι πάρα πολύ ωραίο ρίξιμο, πάρα πολύ δυνατό ρίξιμο, είναι και εμένα από τα αγαπημένα. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτές τις πρώτες κάρτες που λέγονται και Spellcaster Tarot. Πολύ αγαπημένες, πολύ δυνατές κάρτες, με πολύ, δείτε εδώ, πανέμορφα χρώματα, και είναι το bottom of the deck αυτό, 9 of Pentacles. Ωραία, είναι το 9 πεντάκτινο. 9 πεντάκτινο, ok, 9 πεντάκτινο σημαίνει, είναι μια καλή κάρτα, δεν είναι άσχημη κάρτα. Τα οικονομικά σε απασχολούν κυρίως και όχι οι καρδιές. Αλλά εδώ όμως πάμε να δούμε τη δική σου την καρδιά, εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε κάτι. Εδώ λοιπόν αυτή η καρδιά έχει, όσο να κατέβω θα σου εξηγώ, θα σου εξηγώ. Αυτή η καρδιά λοιπόν είναι από τις πολύ ιδιαίτερες καρδιές, πολύ περίεργες καρδιές. Έχουν βέβαια και το κλειδί που περιμένουν, είναι πάνω σε μια πόρτα, είναι στο ξύλο. Λοιπόν, περιμένουν, αν θέλεις, την κατάλληλη συνθήκη, τις κατάλληλες στιγμές, τον κατάλληλο άνθρωπο, όπου κάποιος ή κάποια θα τους ξεκλειδώσει πραγματικά την καρδιά. Είστε άτομα ρομαντικά, είστε άτομα το οποίο σας αρέσει γενικότερα η ρομαντική αγάπη, σαν αυτή που βλέπαμε, ρε παιδί μου, σε παλιές, ας το πούμε, ταινίες. Δεν ξέρω αν έχετε δει το Καζαμπλάνκα. Όποιος δεν το έχει δει, παρόλο που είναι μια πολύ παλιά ταινία με το Humphrey Bogart, είναι, να σας πω, εμένα μ' άρεσε σαν ταινία. Την έχω δει 2 φορές και έχει μια αρκετή βαθύτητα, είναι ασπρόμαυρη βέβαια, αλλά έχει πολύ όμορφα νοήματα. Εσείς ανήκετε σε μια τέτοια, ας το πούμε, εποχή. Δεν το λέω ηλικιακά, το λέω καθαρά σαν θέμα διάθεσης, εντάξει. Ρομαντικές βεβαίως ψυχές, ρομαντική καρδιά. Έχετε μια πολύ όμορφη καρδιά, η οποία όμως είναι κλειστή και βεβαίως εννοείται ότι την προστατεύετε και δεν ανοίγεται εύκολα. Ανοίγεται μόνο εκεί που πιστεύει ότι θα είναι καλό. Θα είναι το καλό της, έτσι. Δεν θα πληγωθεί. Γιατί αυτό είναι κιόλας που φοβάστε πάρα μα πάρα πολύ. Λοιπόν, ας αρχίσω εγώ να επιλέγω. Λοιπόν, το πρώτο. Να τα βάλω. Λοιπόν, εδώ είναι οι επιθυμίες σου. 6 πεντάκτη. Οκ. 6, συγγνώμη, 6 μπαστούνι. Εντάξει, οι επιθυμίες σου.
Έξι, μάλιστα. Η επιθυμία σου είναι οι σχέσεις. Έχει να κάνει με τις σχέσεις. Και τα εξάρια έχουν να κάνει με τις σχέσεις και επειδή είναι και μπαστούνι, σημαίνει και ενέργεια, σημαίνει και φωτιά. Αυτή είναι κυρίως η επιθυμία σου. Εδώ είναι τα εμπόδια σου. Είναι το 8, ένα άλλο μπαστούνι, το 8 μπαστούνι εδώ. Λοιπόν, τα εμπόδια σου είναι πότε θα κάνει ξεστεριά. Πότε δηλαδή θα έρθουν τα καλά νέα. Πότε επιτέλους θα γυρίσει και για μας, να το πω έτσι, ο τροχός. Πότε τα πράγματα, ρε παιδί μου, θα έχουν ένα πάθος, μια ενέργεια, ένα κάψιμο, ας το πούμε έτσι, να καιγόμαστε, να καίγεται το σώμα, να νιώθουμε όμορφα. Και φυσικά το ζεστό πράγμα, σας αρέσει η ζέστη. Η ζεστή αγκαλιά, ο ζεστός άνθρωπος, τέτοια πράγματα, έτσι, τέτοιες καταστάσεις. Λοιπόν, το επόμενο είναι οι γνώμες των άλλων, οι εξωτερικοί παράγοντες. Α, ακόλουθος μπαστούνι και εδώ. Ακόλουθος μπαστούνι, okay, εντάξει, είναι μία... είναι μία κατάσταση που δείχνει το... Οι άλλοι σου λένε τις απόψεις τους, έχουν μία ανοριμότητα γενικότερα. Σου μιλάνε, πήγαινε με το ρεύμα, ακούς κουτσομπολιά και τα ξέρεις εδώ τα πουλιά. Αυτό σημαίνει και κουτσομπολιό, έτσι. Φήμες, αυτός χαίρεται από τις φήμες, βέβαια χαίρεται από την άλλη και τη ζωή. Δηλαδή, θέλω να πω ότι στη ζωή μας υπάρχουν πολλές φορές αυτά που λέμε δίπολα, δύο πόλοι. Δηλαδή, υπάρχει το θετικό, υπάρχει και το αρνητικό. Μην ακούς τι λένε οι άλλοι, να μείνεις εσύ να ακούς τι λένε και τι έχουν να πούνε. Γενικά είναι οι γνώμες των αλλώνων, έτσι, και που θέλουν να σε επηρεάσουν και σε επηρεάζουν ενεργειακά. Πολύ, πολύ φωτιά έχει πέσει εδώ. Ωραία, εντάξει. Πάμε τώρα. Ποιες είναι τώρα γενικότερα οι ενέργειες, ποια είναι η ενέργεια, όπα. Εδώ τώρα η γενική ενέργεια είναι, όπως βλέπεις, το 5 κούπα. Είναι μία καρδιά, είναι αυτό που είπα, πληγωμένη, στεναχωρημένη, έχετε στεναχωρηθεί από καταστάσεις, από ανθρώπους. Τη χάσατε, είχατε στο ερωτικό κομμάτι, στο αισθηματικό κομμάτι, είχατε επενδύσει, είχατε δώσει πράγματα, είχατε προσπαθήσει, είχατε κάνει. Υπάρχουν βέβαια, υπήρξαν δυσκολίες και πολύ στεναχώρια, έχετε περάσει πολύ μεγάλη στεναχώρια, μπορεί και να περνάτε ακόμα και τώρα μεγάλη στεναχώρια, έτσι. Λοιπόν, δεν λέω ότι τα πράγματα είναι εύκολα εδώ, είναι δύσκολα για εσάς. Παρόλο που είχατε τις επιθυμίες ή θέλατε δηλαδή μια ζεστή αγκαλιά, ένα πολύ καλό όμορφο έρωτα, συναισθηματικά να περάσετε ωραία, να, τελικά το εμπόδιο σας ήταν η δύναμη να μάθετε να κάνετε, ή επίσης εδώ σημαίνει και κάποιος που έφυγε, έτσι, γιατί εδώ σημαίνει και φεύγω. Εδώ και το αετός, ο οποίος είναι και τα μπαστούνια που είναι στον αέρα που φεύγουν προς τα πάνω, σημαίνει έφυγε. Ταξίδεψε, έφυγε, και σημαίνει και έφυγε σε κάποια πράγματα τα οποία είναι. Ναι, τώρα το έφυγε εδώ είναι το, θα σας πω, έφυγε γιατί πήγε αλλού. Πήγε για επαγγελματικά, πήγε γιατί βρήκε κάτι άλλο, πήγε γιατί ξύπνησε το πάθος του ή το πάθος της. Μετακινήθηκε, πήγε σε άλλη πόλη, πήγε σε άλλο τόπο. Πάντως είναι εν ζωή, έτσι. Δεν σημαίνει ότι έχει φύγει από τη ζωή. Είναι μια κατάσταση εδώ που σημαίνει ότι είναι ζωντανό. Είναι ζωντανό, ζωντανή. Μου έρχεται μια φλασιά. Επιτρέψτε μου να σας την πω με κάθε σεβασμό και με κάθε βέβαια επιφύλαξη. Υπάρχουν κάποιες καταστάσεις με ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να έχουν φύγει από τη ζωή, όμως ένα επίπεδο του αυρικού τους πεδίου, επιτρέψτε μου να το πω έτσι, δηλαδή η ενέργειά τους, δηλαδή εμείς σαν άνθρωποι έχουμε 7 στρώματα, έτσι, δεν έχετε ακούσει η άβρα, έχετε ακούσει η άβρα μας και τα λοιπά, το βιοσώμα μας και το ενεργειακό μας βιολογικό σώμα κτλ. Όμως το σώμα του ανθρώπου έχει 7 αυρικά επίπεδα, δεν είναι ένα, είναι 7. Όσο το πρώτο είναι πιο, έτσι ας το πούμε, έντονο, παχυλό, ξέρω, δεν το βλέπουμε βέβαια, είναι ενεργειακό καθαρά, το δεύτερο είναι πιο λεπτό και πιο λεπτό. Εδώ τώρα λοιπόν μπορεί να σημαίνει σε ένα επίπεδο, απλά το λέω γιατί μου έρχεται φλασιά, μπορεί να σας αφορά, γι' αυτό το λέω, γιατί υπάρχει και στεναχώρια εδώ και το μαύρο, που είναι και ίσως και το πένθος, σημαίνει ότι ένα μέρος, όχι ακριβώς της ψυχής, αν θέλετε, αυτού του αυρικού σώματος, σαν ένα περίγραμμα, φανταστείτε σαν ένα περίγραμμα από φως, έτσι, όχι εδώ δηλαδή, σαν ένα περίγραμμα από φως, κάπου έχει μείνει στο επίπεδο, να το πω έτσι, του ουρανού, όχι, στη γη βέβαια, όχι ότι έχει εγκλωβιστεί, ίσως χρειάζεται κάτι να ολοκληρωθεί εκεί. Sorry, μου ήρθε φλασιά, σας το λέω, ισχύει αυτό που σας λέω, υπάρχουν τέτοιες καταστάσεις, σε ένα επίπεδο μπορεί να είναι ακριβώς αυτό το αυρικό σώμα, γιατί επειδή είναι και μπαστούνια, είναι και φωτιά, η φωτιά σημαίνει η ενέργεια, έτσι, κάπου όλο αυτό το τέτοιο, κάπου έχει μείνει λίγο για ένα διάστημα, ίσως για να είναι κοντά σας με το δικό του τρόπο.
ή το δικό της τρόπο. Εντάξει. Απλά σας το λέω, σας το αναφέρω, γιατί εν πάση περιπτώσει είναι και λίγο γλυκό, δεν είναι και τόσο άσχημο. Έτσι είναι και μια όμορφη έτσι, εξήγηση. Αυτό όμως που τώρα εδώ βλέπουμε είναι η στεναχώρια, πολύ στεναχώρια. Αυτή η καρδιά είναι στεναχωρημένη, είναι θλιμμένη. Και σου λέει ρε παιδί μου, έχασα. Κοιτάξτε να δείτε εδώ που είναι και σαν αίμα, έτσι ματώσατε. Ναι, είναι το κρασί, υποτίθεται, αλλά ο συμβολισμός εδώ είναι το αίμα. Ματώσατε πραγματικά, ματώσατε. Μπορεί να επενδύσατε, μπορεί να δώσετε πράγματα, να προσπαθήσατε. Εδώ δείχνει το παρελθόν, κοιτάξτε να δείτε. Προσπαθήσατε να φέρετε ισορροπίες, αρμονία, να είναι μια καλή σχέση. Κάνετε την προσπάθειά σας. Γιατί το έξι μπαστούνι είναι και από τις, δεν είναι και από τις άσχημες κάρτες, είναι από τις καλές κάρτες. Να καθοδηγήσετε, να κάνετε αρμονία, όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως τώρα βρισκόμαστε εδώ, λίγο σε αυτή την κάρτα, που σημαίνει ότι η ενέργεια αυτού που θέλει να σου πει σαν ενέργεια αυτή η κάρτα είναι ok, έγινε ό,τι έγινε, η ζωή είναι απρόβλεπτη, η ζωή είναι πολλές φορές δύσκολη, πολλές φορές στη ζωή μας πληγωνόμαστε άδικα κιόλας, παρόλα αυτά όμως στα χέρια σου, φοβερή εικόνα, στα χέρια σου, κοιτάξτε εδώ πως πέφτει, θέλω να το παρατηρήσετε γιατί τα ταρό έχουν απίστευτους συμβολισμούς. Δείτε εδώ τον καταράκτη πως είναι υψωμένο το ποτήρι και είναι σαν να πέφτει νερό μέσα και εδώ και εδώ. Νερό, σαν να ξαναγεμίζει ρε παιδιά. Σαν να θέλει να σου πει τα ταρό ότι ναι, είναι περίοδος θλίψης, όμως μπορείς να βγεις και να βρεις πράγματα τα οποία θα σε κάνουν χαρούμενο-χαρούμενη, διότι είναι και αυτή η κάρτα που στο τέλος-τέλος σημαίνει, παρόλο που είναι και εμπόδιο, είναι να γίνεις χαρούμενος-χαρούμενη, έτσι. Να βρεις τη χαρά σου. Πάμε τώρα. Θέλω να κάνω κάτι, μισό λεπτό. Έχουμε 6 και 5, 11. 11. Λοιπόν, και 8, πόσο μας κάνει παιδιά, μας κάνει 19. Okay, 19, 19 και 11, 19 λοιπόν και 11, μας κάνει 30. Αν έχω κάνει στο λάθος το μέτρημα δεν πειράζει, 1, 2 και 3. Λοιπόν, αυτή η κεντρική κάρτα λοιπόν μας δείχνει ένα δικό σου πιθανό αποτέλεσμα και μιλάει εδώ για μεγάλη δύναμη. Το 3, το 3 λοιπόν μπαστούνι. Άκουσε και δεν είναι τυχαίο, είναι το 3, είναι το, καλά έκανα και το έκανα έτσι, ακόμα δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τους υπολογισμούς όπως θα υπολογίζει, γιατί υπολογίζει αυτός εδώ πέρα υπολογίζεται σαν 11, έτσι, σαν 11, αριθμός 11. Λοιπόν, οπότε έκανα 6 και 5 και 8 και 11, όμως βγαίνει, έβγαλε ότι βγήκε το 30. Άσχετα είναι σωστό ή όχι, νομίζω είναι σωστό, ενεργειακά έχει βγει το 3. 3 μπαστούνι και εδώ. Και το 3 μπαστούνι έχει να σου πει ένα φανταστικό μήνυμα. Το 3 μπαστούνι σου λέει μη σταματήσεις να κάνεις όνειρα, διότι η ζωή προχωράει. Και πολλές φορές μέσα από τη θλίψη μας, τη στεναχώρια, τις απολύες μας, τις προδοσίες μας, αυτά που προσπαθήσαμε και τελικά δεν βγήκανε, είναι για να γίνεις εσύ ένας δυνατός και μια δυνατή. Και επίσης φυσικά και εδώ σημαίνει δύναμη και εκτός από αυτό το γεράκι εδώ, αετός τι είναι, θέλει να δείξει ότι έχεις και τη δυνατότητα, γι' αυτό και ο ουρανός εδώ είναι μπλε, έχεις τη δυνατότητα και εδώ 1, 2, 3, έχεις τη δυνατότητα του τρίτου ματιού, της αντίληψης, του να βλέπεις τα πράγματα κάτω από την επιφάνεια. Άρα σημαίνει ότι αυτά που σου έχω πει θα τα αντιληφθείς. Κάποιοι μπορεί να μην τα αντιληφθούν, αλλά αρκετοί από εσάς, επειδή έχετε πολύ πολύ μεγάλη αντίληψη, θα αντιληφθείτε πάρα πολλά πράγματα. Και είναι μια εποχή να στηριχθείς στα πόδια σου, γιατί εδώ τώρα δεν πολύ καταλαβαίνεις αν είναι άντρας ή γυναίκα. Εντάξει, δείχνει να είναι λίγο γυναικεία φιγούρα, αλλά πρέπει να σημαίνει και άντρας και φυσικά τα πλούσια μαλλιά σημαίνουν δύναμη, ελευθερία, ανεξαρτησία και γενικά το 3 μπαστούνι σημαίνει κάνω σχέδια για το μέλλον. Εντάξει, μη σταματήσεις λοιπόν το κλειδί σου εδώ, αυτό που σου λέει η καρδιά σου είναι μη σταματήσεις να κάνεις σχέδια για το μέλλον. Διότι ναι, στην ουσία αυτός που θα ξεκλειδώσει την καρδιά δεν είναι ο άλλος ή άλλη ή η άλλη σαν πληθυντικός, αλλά εσύ ο ίδιος και η ίδια. Εντάξει, έχουμε την ευθύνη της δικιάς μας εμείς να διαχειριστούμε τη δικιά μας την καρδιά. Οκ, συγκλονιστικό εγώ θα έλεγα. Λοιπόν, τα μαζεύω για να πάμε στο επόμενο,
στην επόμενη μας επιλογή. Εντάξει. Ωραία. Αν επέλεξες το ένα, άμα θέλεις, γράψε μου, ρε παιδί μου, σχόλια στο από κάτω. Αχ, μην μου γράψετε καμιά βλακία, σας παρακαλώ. Δηλαδή, το στην... Ναι, τέλος, δεν το λέω, δεν θα πω σε αυτήν την ενέργεια. Αχ, ωραίο ήταν, πήγε και ένα καφεδάκι ωραίο τώρα. Ναι, θα μου πείτε, μα καλά πίνεις καφέ. Μα βέβαια, τι απέρασουμε ωραία. Περνάμε ωραία. Λοιπόν, μην μου γράφετε ενώ δηλαδή πράγματα τα οποία είναι λίγο, ρίχνουν την ενέργεια και είναι λίγο αυτό. Δεν είπε τίποτα. Το ξεχνάμε, προχωράμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η δεύτερη επιλογή. Μία ιδιαίτερη κάρτα. Για μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Να φέρω, να αρχίσω να μιλάω δηλαδή, για να μελετάω που λένε, για να ανακατεύω και τις κάρτες. Άλλες εδώ, φοβερές κάρτες. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα, εδώ έχουμε και το κλειδί. Έχουμε ένα πολύ όμορφο τριαντάφυλλο, έτσι. Εδώ έχουμε μια καρδιά που είναι έτοιμη και αυτή να ξεκλειδώσει, να ξεκλειδωθεί, να κάνει πράγματα. Υπάρχει ρομαντισμός. Δεν είναι τυχαίο που ένα μεγάλο ποσοστό από ό,τι βλέπω εδώ πέρα και στο site μου, στο κανάλι μου, ένα μεγάλο ποσοστό το έχει επιλέξει σαν επιλογή. Εντάξει. Και θέλω, φίλες και φίλοι, να σας πω ότι αυτή η καρδιά εδώ είναι πάρα πολύ ρομαντική. Είναι πολύ ευαίσθητη. Πάρα πολύ ευαίσθητη. Επίσης, έχει και πολύ μεγάλη φαντασία. Επίσης, έχει ονειρεύεται πάρα πολύ. Τα όνειρά σας, καμιά φορά, μπορεί να είναι πολύ έντονα, με ρομαντικές καταστάσεις, όμορφες στιγμές. Προσέξτε πώς θα το πω τώρα και μην παρεξηγήσετε. Όμορφες ερωτικές στιγμές, με πάθος, δίπλα στο τζάκι ίσως, ίσως στη θάλασσα, σε ένα πολύ όμορφο απόγευμα ή στο ξημέρωμα. Όμορφα πράγματα γενικότερα. Και το λουλούδι δείχνει επίσης και τρυφερότητα. Είστε τρυφεροί άνθρωποι. Είτε άντρας είτε γυναίκα και σας αρέσει αυτό. Προσέξτε τώρα. Υπάρχουν επίπεδα τρυφερότητας. Έτσι μην πείτε. Λοιπόν, υπάρχουν διάφορα επίπεδα τρυφερότητας. Μην το χαλάσουμε τώρα. Πάμε όμως τώρα να δούμε τώρα. Να το ξεκινήσουμε. Αυτό είναι για εσάς. Επίσης σημαίνει και αγνότητα, αγνή καρδιά. Τι εννοούμε αγνή καρδιά, εννοούμε, ρε παιδί μου, καθαρή καρδιά. Όχι ότι οι υπόλοιπες καρδιές έχουν κάτι, όχι. Λέμε τη συγκεκριμένη, έτσι. Μια αγνή καρδιά δεν θα κάνει κακό. Δεν θέλει να κάνει κακό. Και επίσης υπάρχει το εξής. Δεν φοβάστε. Δεν φοβάστε στον έρωτα αν σας τσαλαπατήσουν, να το πω έτσι. Όχι, δεν το φοβάστε. Γιατί έχετε τη δύναμη εσείς. Γιατί γνωρίζετε ότι η καρδιά σας είναι καθαρή, είναι δυνατή και δεν σας νοιάζει. Εντάξει. Πάμε τώρα. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Και να ξεκινήσουμε, φίλες και φίλοι, να πάμε λοιπόν στην πρώτη μας κάρτα που είναι οι συμβουλές, οι επιθυμίες σου. Πετάχτηκε. Τζουπ, τζουπ, πετάχτηκε. Και βεβαίως έχει να κάνει και με τη γη, γιατί το τριαντάφυλλο, πέρα από το ρομαντισμό και τα λοιπά, κυρίως έχει να κάνει και με τη γη. Εντάξει, λοιπόν. Γιατί θα φυτρώσεις τη γη και τα λοιπά. Λοιπόν, και τι όμορφη κάρτα που είναι αυτή εδώ, 7 πεντάκτινο, έτσι, το 7 πεντάκτινο. Κοιτάξτε να δείτε πώς ταιριάζουν και τα χρώματα εδώ, έτσι. Θέλω να πω ότι πολλές φορές τα ταρό συντονίζονται μέσα από απίστευτους συντονισμούς, απίστευτες καταστάσεις. Δηλαδή θέλω να πω το χρώμα, εντάξει, κοιτάξτε, η μορφή εδώ πέρα, η γαλήνια, η φροντίδα, εδώ σημαίνει φροντίζω, έτσι. Φροντίζετε το συναισθηματικό κομμάτι. Η καρδιά σας λοιπόν αρχίζει και ξεκλειδώνει πράγματα εδώ. Αρχίζει και βγάζει. Το 7 πεντάκτηνο είναι ένα μυστήριο, είναι από τις μυστήριες κάρτες ταρό. Δεν είναι από τις άσχημες. Πολλοί λένε ότι είναι στα επαγγελματικά αυτά. Όμως για μένα υπάρχει μια άλλη βαθύτητα και είναι ένα ερώτημα. Και έχει να κάνει με το χρόνο για μένα. Γιατί το 7 πεντάκτηνο, τα πεντάκτηνα γενικά σημαίνει και χρόνος. Και ο χρόνος σημαίνει εδώ. Αξίζει να περιμένω, αξίζει τον κόπο να περιμένω τόσο πολύ. Μπορεί να σημαίνει ότι περιμένω την αγάπη, περιμένω όλα αυτά που περιέγραψα, μπορεί να μου λες νέα κάτω, έχεις δίκιο, περιμένω. Βεβαίως και πολλές από εσάς μπορεί να μου πείτε, μα έφτασα σε αυτή την ηλικία, έκανα αυτό. Δεν έχει σημασία. Ακούστε να δείτε. Η δικιά μου, προσέξτε, εγώ απλά θα πω τη δικιά μου την άποψη. Η δικιά μου η άποψη είναι, όσο κι αν μεγαλώνουμε, γιατί όλοι μεγαλώνουμε, όσο κι αν φτάσουμε
στα 150 μας, να το πω έτσι, ναι, 150 ετών, το να ερωτευόμαστε, να αισθανόμαστε, να συνδεόμαστε, να είμαστε με ανθρώπους, να μιλάνε μέσα από την καρδιά, να μας αγγίζουν, να μας κάνουν, για μένα είναι η μεγαλύτερη πληρότητα, αν θέλετε, και ένας από τις αποστολές και σκοπούς που έχουμε έρθει σε αυτή τη ζωή. Τα λεφτά να τα κάνουμε είναι γύρω-γύρω, είναι η περιφέρεια. Να χτίσουμε σπίτι και τα λοιπά, να είμαστε αντινέ, πολύ σημαντικό προς Θεού, δεν λέω όχι, είναι η περιφέρεια. Εκείνο όμως που μένει και η ψυχή θα πάρει μαζί, εντάξει, είναι τελικά η πολλή αγάπη που δώσαμε και πήραμε. Αν τώρα εσείς, πολλοί από εσάς μπορεί να λέτε, μα είμαι μοναχός μου, μοναχή μου, δεν βλέπω να έρχεται κάτι στον ορίζοντα, δεν έχω και τη δύναμη κιόλας. Δεν είναι κακό, είναι ok, διότι έτσι έπρεπε να γίνει. Γιατί μπορεί να είστε και σε μια περίοδο μοναξίας τώρα εδώ, γιατί σημαίνει και μια μοναχικότητα. Είναι μια περίοδος που χρειάζεται να φροντίσετε να ανθίσει ο εαυτός σας, η καρδιά σας. Το πώς θα το βρει ο καθένας, θα το βρείτε εσείς. Εντάξει. Άλλοι μπορεί να μαθαίνουν να κάνουν αστρολογία, άλλοι να κάνουν ταρό, άλλοι να ανοίγουν κανάλια, άλλοι να πάνε από εδώ, άλλοι να πάνε από εκεί. Λέω τώρα έτσι αυτά. Μπορεί να συμμετέχετε σε κάποιο θέατρο, ερασιτεχνικά, μπορεί να σπουδάσετε, να δώσετε εξετάσεις, να μάθετε μια γλώσσα, τόσα και τόσα πράγματα. Όμως, λέει, μην μείνεις αδρανής, έτσι. Πάμε τώρα να δούμε το εμπόδιο. Ποιο είναι το εμπόδιο σου εσένα, και το εμπόδιο σου είναι. Λοιπόν, okay, είπα προηγουμένως για απομόνωση. Όντως εδώ δείχνει το 4 πεντάκτηνο που σημαίνει και την απομόνωση. Γιατί είναι μια φιγούρα η οποία είναι εκτός πόλεως. Κοιτάξτε, η πόλη είναι εδώ, όπως βλέπετε, όμως η φιγούρα στέκεται αλλού, σαν να είναι στην εξοχή, ας το πούμε. Και τι κάνει, έχει πάρει στο μέρος της καρδιάς την ύλη, που είναι τα χρήματα. Σας αρέσει και το χρήμα, διότι εδώ δείχνει και μια περιποίηση. Προσέξτε να δείτε, είναι περιποιημένο αυτό εδώ πέρα. Το κλειδάκι το περιποιημένο, έτσι, που λαμποκοπάει, ας το πούμε. Σαν να είναι από λουλουδάδικο αυτό εδώ, πώς να το πω, που πουλάνε λουλούδια, περιποιημένο, τριαντάφυλλο. Εδώ η καρδούλα με το φιωγκάκι, όλα αυτά. Τι σημαίνει εδώ, σημαίνει ότι δίνεται και σημασία στο να πετύχετε εσείς οικονομικά, επαγγελματικά, σαν όνομα, να φτιάξετε μέσα από συνεργασία, ό,τι είναι να κάνει, ό,τι θέλει ο καθένας να κάνει, έτσι. Δίνεται σημασία και στο επαγγελματικό τομέα, στον οικονομικό τομέα, από την άλλη όμως υπάρχει κάτι άλλο. Υπάρχει και ένας φόβος, μην πληγωθεί η καρδούλα σας. Υπάρχει αυτός ο φόβος. Με αποτέλεσμα, γιατί βγήκε στο εμπόδιο, έτσι. Λοιπόν, ποιο είναι το εμπόδιο σας, είναι ότι, okay, εντάξει, ναι μεν, αλλά όμως, δεν θέλω όμως και πολύ να με αυτό, θέλω και μια λίγο, θέλω και το χρόνο μου, θέλω και το χώρο μου, έτσι. Θέλω λίγο και την ανεξαρτησία μου. Και ναι ρε παιδιά, και είναι μια χαρά. Απλά το λέμε γενικά, για να μην υπάρχει, όχι, μάλλον, αυτό που μου έρχεται να σας πω, είναι ότι σας αρέσει να είστε και μόνοι σας. Εντάξει, να περνάτε και χρόνο με τον εαυτό σας και να κάνετε ό,τι είναι με τα δικά σας πράγματα. Μπορεί να είστε στην εξοχή και σας αρέσει να περνάτε μια εβδομάδα μόνοι σας χωρίς άνθρωπο, να μην σας σκοτίζει κανένας, με τις γάτες σας, τα πουλιά σας, τα πουλάκια που αυτό, με τα σκυλάκια σας, με τα ζωάκια σας, δεν ξέρω τι. Okay, μια χαρά. Αυτό είναι όμως κυρίως και το εμπόδιο, δηλαδή το θεωρείτε μέσα από την μήπως μα μου σου ξουτού. Προσέξτε, μην πάτε στην άλλη άκρη, λέει η κάρτα, και απομονωθείτε εντελώς μα εντελώς. Το επόμενο είναι, μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, εδώ είναι τι λένε οι άλλοι, είναι το εξωτερικό περιβάλλον. Προσέξτε. Το εξωτερικό περιβάλλον έχει βγει ένας άσος ξυφών. Δεν είναι από τις κακές κάρτες, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να σας βοηθήσουν να διακρίνετε τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέμα. Σας βοηθάνε με το λόγο τους, με την αλήθεια τους δηλαδή. Σας βοηθάνε με το να σας επικοινωνούν πράγματα οποία εσάς όντως με τα λόγια τους. Μπορεί να είναι και αυτό τώρα το οποίο γίνεται, έτσι, γιατί και εγώ εξωτερικό περιβάλλον είμαι και αυτό που σας λέω. Υπάρχει μια βοήθεια να διακρίνετε την αλήθεια από το ψέμα, να διακρίνετε αυτά τα οποία σας λένε, τι γίνεται, αν αληθινά σας δουλεύουν ή όχι. Και βεβαίως ο άσος ξυφών σημαίνει ότι είστε άνθρωποι με αξία. Προσέξτε να δείτε. Εδώ υπάρχει μια αναγνώριση της αξίας σας, της καρδιάς σας. Υπάρχει μια αναγνώριση του εσωτερικού σας κόσμου και αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Ξέρετε, οι άνθρωποι πολλές φορές μας αρέσει η βιτρίνα, δηλαδή. Λέμε, ο Τάδε είναι επιχειρηματίας, έχει πολλά λεφτά αυτό. Αμέσως λέμε, έχει λεφτά, έχει εκείνο, έχει τίτλο, είναι επιχειρηματίας.
Αυτά όμως είναι τα κοινωνικό, το κοινωνικό. Το θέμα εδώ σε εσάς, γι' αυτό υπάρχει διάκριση, είναι όχι αυτό. Παίζει ρόλο, έτσι. Εγώ σας το λέω, ναι, παίζει ρόλο το οικονομικό κομμάτι, παίζει μεγάλο ρόλο, υπάρχει ροή, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα και μόνος σου να μείνεις, μπορείς να σταθείς στα πόδια σου και να το χτίσεις από την αρχή και να πεις, ρε παιδί μου, okay, εντάξει, έχω πολλά λεφτά, μπορώ να κάνω εκείνο, μπορώ να κάνω το άλλο, μπορώ να κουνηθώ και να, τουλάχιστον έχω αυτό. Εντάξει, είναι ένα αποκούμπικα κατά ψέματα. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτό που θέλω να σας πω και αυτό που σας λένε τα ταρό είναι ότι ξέρεις κάτι, αυτό που παίζει ρόλο, μην κοιτάς μόνο έξω το περιβάλλον, τη βιτρίνα δηλαδή, εκείνο που παίζει ρόλο είναι να ξεχωρίζεις και να βλέπεις κάτω από την επιφάνεια και είναι κάτι το οποίο το έχεις και σαν ταλέντο και εσύ μέσα σου. Αντιλαμβάνεσαι δηλαδή ότι κάτσε, υπάρχει μια βαθύτητα εδώ. Υπάρχει κάτι άλλο, πρέπει να υπάρχει ένα άλλο επίπεδο, ρε παιδί μου. Δεν είναι μόνο. Δεν είναι μόνο δηλαδή μόνο στο επιφανειακό κομμάτι. Υπάρχει και ένας άλλος κόσμος και ένας άλλος τρόπος. Και εδώ παίρνετε πολύ μεγάλη βοήθεια γιατί ξεκαθαρίζετε και εσείς το κεφάλι σας και μιλάτε κιόλας και λέτε εγώ θέλω και αλήθειες, θέλω και πραγματικά και αληθινά πράγματα, έτσι. Ποιες είναι οι ενέργειες και οι συμβουλές? Εδώ τώρα αυτό που έχει βγει ένας ακόλουθος μπαστούνι, μια καλή κάρτα, ανανέωση. Εδώ μιλάει για ανανέωση. Σε όποια και ηλικία και να είσαι, θέλει μια ανανέωση. Καμιά φορά θέλει και μια τρέλα. Γιατί ο ακόλουθος μπαστούνι σημαίνει και τώρα μαθαίνω και κάνω, αλλά εδώ μιλάει για ανανεώνομαι. Γίνομαι σαν παιδούλα 18 χρονών, να το πω έτσι. 19 χρονών. Τι κάναμε, ρε παιδί μου, όταν ήμασταν 18-19. Δεν είχαμε μια τρέλα, ρε παιδί μου. Δεν μας ενδιέφερε τίποτα. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, να σας πω κάτι, γιατί όλοι πέρασαν από αυτή την ηλικία. Μην νομίζετε, και εγώ δεν έλεγα πάντα ταρό, ούτε. Εννοώ δηλαδή ότι παρόλο που είχα γνωριστεί να ταρώ σε πολύ μικρότερη ηλικία. Λοιπόν, δεν βγαίναμε έξω. Δεν καπνίζαμε. Δεν κάναμε μπάφους. Δεν πίναμε. Δεν πηγαίναμε έξω στα δισκοτέκα αυτά. Δεν δουλεύαμε. Λέω τώρα, ό,τι δουλειά και να κάναμε, μπορεί να δουλεύαμε όλο το πρωί. Γυρνάγαμε σε, δεν ξέρω, 8, 9, 10 το βράδυ, δεν ξέρω τι. Κάναμε ένα μπάνιο, τρώγαμε λιγάκι, ξεκουραζόμασταν, ξέρω εγώ, μισή ώρα και βγαίναμε έξω. Μπουζούκια, μπουγάς. Καλά, μην κάνω και διαφήμιση τώρα. Τρέλα μεγάλη, τι λέμε τώρα. Αυτό δεν είναι μια τρέλα. Δεν δείχνει τη δύναμη της νιώτης. Και θα μου πείτε τώρα, αχ, βρεακάζ μου, τι μου λες τώρα, τα χρόνια περάσανε, κακομοίρη μου. Δεν διαφωνώ, διότι ναι, δεν είναι οι ίδιες αντοχές που έχουμε. Πάμε όμως να δούμε λίγο αυτή την κάρτα τι σου λέει. Αυτή η κάρτα τι σου λέει. Αυτή η κάρτα σου λέει ότι κοίταξε να δεις. Ποτέ δεν είναι αργά. Ναι, μπορεί να έχει πέσει η ενέργειά μας λίγο. Το γεγονός όμως ότι μπορείς να ανανεωθείς, να ανανεώσεις τη ζωή σου με κάθε τρόπο, την καρδιά σου, έτσι, και να κάνεις όμορφα πράγματα, να γεμίζεις με ενέργεια, έτσι, και να λες, παιδί μου, αυτό, αχ, ρε παιδί μου, τι ωραία που τα κατάφερα, που έκανα εκείνο, που έκανα τ' άλλο, δεν είναι ποτέ αργά. Εκτός και αν έχεις βαρύνει τόσο πολύ, που δεν μπορείς να σηκωθείς ούτε με μπετονιέρα, με γερανό. Εντάξει, αν έχεις τάση εκεί, δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά πράγματα. Όμως είναι μια κάρτα αισιοδοξίας εδώ, δες το πάλι. Είναι μια κάρτα βέβαια που έχει και ζώδια εδώ της φωτιάς. Εδώ έχει ζώδια γης, εδώ έχει ζώδια του αέρα ή και οροσκόπους αν θέλεις, αν έχεις ανθρώπους ή αυτά, και εδώ έχει και ζώδια της φωτιάς. Φωτιά ρε παιδί, παρόρμηση, πάθος για ζωή, να προχωρήσουμε, αυτό σου λέει η κάρτα. Κάνε νέα ξεκινήματα. Τι είναι αυτό που γουστάρεις, τι είναι αυτό που σου αρέσει. Και επειδή έχει και εδώ και το τριαντάφυλλο και έχει βγει αρκετή γη εδώ, μήπως αρέσει, παιδί μου. Να ασχολείσαι με τη γη, σε οποιοδήποτε κομμάτι. Να φυτεύεις λουλούδια, να κάνεις τις γλαστρούλες σου, να φτιάξεις ένα πολύ ωραίο κήπο, ναι, στο μπαλκόνι σου. Πάρε 5 γλαστρούλες, φτηνές, βάλε λουλουδάκια πάνω και να τα βλέπεις να ανθίζουν, να είναι όμορφα. Να αλλάξει λίγο και θα ξεκινήσεις από τα μικρά πράγματα. Θα μου πεις, μα τι είναι αυτό που λες τώρα. Έτσι γίνεται. Λοιπόν, για πάμε ρε παιδί μου να κάνουμε τώρα εδώ λίγο υπολογισμούς. Μισό λεπτό. Έχουμε λοιπόν 7 και ένα 8. Και 4, 12 και 11 μας κάνει 23. Σωστά δεν τα λέω, 23 λοιπόν. 23, 23 και το κάνουμε 5. 23 γίνεται 5. 1, 2, 3, 4 και 5. Και αυτό το 5 έρχεται να σου πει με το 2 πάλι μπαστούνι, κάνω σχέδια για το μέλλον. Μη σταματήσεις να κάνεις, η καρδιά σου στο λέει αυτό που ξεκλειδώνει τώρα εδώ. Μη σταματήσεις να κάνεις σχέδια για το μέλλον. Θες να κάνεις ταξίδια,
θες να μετακινηθείς, θες να δεις που θα πας, ένα επιχειρηματικό εγχείρημα που θέλεις να κάνεις, θες να σπουδάσεις, θες να πας να συναντήσεις κάποιον, θες να περάσεις ένα ειδικό σεμινάριο που είναι στο εξωτερικό ή στην Ελλάδα, πας σε Αθήνα, κάποια πράγματα, πας στη Θεσσαλονίκη. Μπορεί να είσαι στη Ρόδο, μπορεί να είσαι στην Κέρκυρα, όμορφα νησιά, πολύ όμορφα νησιά έχω πάει. Και Λευκάδα έχω πάει, πανέμορφα όλα αυτά τα νησιά. Τέλος πάντων, τα λέω έτσι. Λοιπόν, γιατί μου έρχονται στο κεφάλι και απλά τα λέω. Λοιπόν, πήγαινε ρε παιδί μου, πανέμορφη θάλασσα. Να ηρεμεί, θα πας στη θάλασσα να ηρεμήσεις. Όμως, αυτό που σου λέει η κάρτα εδώ, μη σταματήσεις να κάνεις σχέδια για τη ζωή. Η ζωή έτσι προχωράει με σχέδια. Ναι, έχουμε τις δυσκολίες. Θα μου πεις, μα τα οικονομικά, μα το ένα, μα το άλλο. Okay, δεν διαφωνώ. Αλλά όμως, θέλω να σας πω κάτι. Ότι κάνοντας σχέδια, έστω και να τα γράφουμε σε ένα τετραδιάκι, λίγο να τα οργανώνουμε, εμένα με βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Δηλαδή, εγώ γράφω, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, όταν να κάνω, λέω τώρα, ένα βίντεο, το πιο απλό σας λέω τώρα, έτσι, πώς κάνω εγώ ρε παιδί μου ένα βίντεο αυτή τη στιγμή, μια ανάλυση, νομίζετε μου έρχεται έτσι, κάθομαι και γράφω, παίρνω ένα τετραδιάκι, μισό λεπτό ρε παιδιά, σας το δείξω εδώ, μισό λεπτό. Ένα λεπτό, θέλω να σας το δείξω. Κάτσε γιατί έχει κάποια άλλα πράγματα εδώ. Ορίστε, κοιτάξτε να δείτε, ορίστε, εδώ. Κάθομαι τώρα εγώ το ρίξιμο του καφέ. Σχεδιασμός. Ορίστε. Προσέξτε τι βγάζω εδώ. Χύμα ό,τι βγει. δείτε εδώ. Δείτε, ορίστε. Να τη ζωή. Χύμα και ό,τι βγει. Να πάρετε το μήνυμα. Τα βάζω κάτω λοιπόν, τα σχεδιάζω και μου βγαίνουν από μόνα τους. Έτσι είναι και η ζωή καμιά φορά. Χρειάζεται, είναι το χαοτικό, ζούμε σε μια χαοτική κατάσταση. Το σύμπαν είναι χαοτικό, αλλά από την άλλη είναι και πάρα πολύ οργανωμένο, έτσι. Λοιπόν. Και κάνει σχέδια και κάποια στιγμή θα σου βγουν. Βάλτε όμως κάτω, γιατί πολλές φορές σκεφτόμαστε κάτι και μένουμε εκεί. Και το σκεφτόμαστε. Βάλ το κάτω, γράψε το, γύρισε το, κύκλωσε το, βάλε αναλύσεις πράγματα. Θα αρχίσεις να βλέπεις ίσως και μια άλλη εικόνα του εαυτού σου. Μη σταματήσεις να κάνεις σχέδια όμως. Αυτό είναι το κύριο μήνυμα, εντάξει. Ωραία, τα μαζεύω. Είδατε και την. Την είδατε και την αποκάλυψη αυτή. Με τα πράγματα που κάνουμε. Λοιπόν, για να το βάλουμε εδώ. Αυτό πάει, το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πηγαίνουμε τώρα στην επόμενη επιλογή που είναι ποτι έρχεται. Μάλιστα. Το βλέπω εδώ το κόκκινο αυτό και λέω Παναγία μου. Ένα. Να το. Κόκκινο εδώ. Του πάθους εδώ. Εκτός και αν είναι κάποιος Ολυμπιακός. Λοιπόν, ελάτε τώρα. Και θα πάμε. Μια να δούμε τώρα. Οπα. Αυτές εδώ οι καρτούλες, πανέμορφες. Αυτή η επιλογή λοιπόν, η κόκκινη επιλογή, από ό,τι βλέπω, είναι, για να δω να το επιβεβαιώσω, μισό λεπτό, θα δω και τον υπολογιστή μου, ένα λεπτό. Τη λαπτοπάρα μου εδώ, ωραία. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε, όντως είναι ένα, αυτή η επιλογή είναι από τις πιο δημοφιλείς, θα μπορούσα να πω, στο κανάλι μου που έχετε επιλέξει. Κόκκινο. Το κόκκινο τι σημαίνει ρε παιδιά, πάντα το κόκκινο σημαίνει φωτιά όντως, σημαίνει πάθος, σημαίνει ζωή, σημαίνει αίμα, ροή, κυλάει ζεστό καυτό αίμα μέσα μας, να κάνουμε πράγματα, να μετακινηθούμε, να γίνουν πράγματα. Δείτε εδώ, δίνετε πολύ μεγάλη σημασία εσείς, γιατί το κλειδί εδώ είναι και χρυσό, και ο χρυσός είναι ανεκτίμητος. Και αυτή η καρδιά εδώ, η ειδική καρδιά είναι ήδη ανοιχτή. Προσέξτε να δείτε τη λεπτομέρεια. Έχει ήδη ανοίξει. Είστε ανοιχτή καρδιά εσείς. Εσείς είστε έξω καρδιά που λένε. Είστε άνθρωπος, είστε εξωστρεφής. Πάλι λέω υπάρχουν διάφορα επίπεδα εξωστρέφειας. Αλλά είναι αυτό που λέμε, έξω καρδιά. Δεν κάνετε κακό. Κυρίως, αν θα κάνετε κακό σε άνθρωπο, το κάνετε λόγω βλακία, να το πω έτσι, πάνω στο. Δηλαδή, μπορεί να πει συνήθως με τα λόγια. Δηλαδή, να πείτε κάτι, αλλά δεν το εννοούσατε με κακό τρόπο. Απλά ο άλλος λίγο το παρεξήγησε, έτσι. Αυτό μπορεί να συμβαίνει σε εσάς. Αλλά είστε όμως παθιασμένοι, παθιασμένοι. Σας αρέσει η ζωή. Εντάξει. Θέλετε να γευτείτε τη ζωή, τον έρωτα, την ομορφιά, όλα αυτά. Ωραία λοιπόν. Για πάμε να δούμε εδώ τώρα. Εδώ τώρα. Για. Εδώ τώρα, αυτή η κάρτα που βγήκε, μισό λεπτό, που είναι οι επιθυμίες σας, εδώ είναι οι παρεξηγήσεις. Δηλαδή, οι παρεξηγήσεις, οι αντιθέσεις, η τσακωμή. Οι επιθυμίες σας είναι να σταματήσουν αυτά. Προέρχεστε γενικότερα και από ένα παρελθόν, γι' αυτό είπα προηγουμένως, είστε εξωκαρδιά για καμιά φορά, τα λέτε πράγματα τα οποία μπορεί ο άλλος να μην τα καταλαβαίνει, να μην σας καταλαβαίνουν, έτσι.
Και επειδή είναι το 5 μπαστούνι εδώ, είναι και μια κατάσταση που δεν με καταλαβαίνουν. Γιατί δεν με καταλαβαίνουν, τι συμβαίνει, τι γίνεται. Και γενικά έχετε περάσει στο παρελθόν και από καταστάσεις περίεργες όπου νιώθετε ότι δεν υπήρχε κάποιο στέρεο έδαφος. Δηλαδή μια κατάσταση πιο έτσι στέρεη, πιο συγκεκριμένη, πιο οριοθετημένη. Εδώ το 5 πάντως μπαστούνι δείχνει τσακωμή, παρεξηγήσεις, δείχνει φιλίες οι οποίες μπορεί να διαλύονται, να έχουν διαλυθεί, πράγματα. Έχετε περάσει από μια περίεργη κατάσταση. Αυτό δείχνει εδώ. Και τώρα να ρωτήσετε, συγγνώμη, εγώ με ανοιχτή καρδιά, πώς γίνεται τώρα αυτό για κάθε στιγμή τώρα. Ναι. Άρα η επιθυμία σας είναι η ειρήνη, η επιθυμία σας είναι να τα βρίσκουμε, η επιθυμία σας είναι, ρε παιδί μου, όχι σε παρεξηγήσεις, σιγά τώρα, δεν είπαμε και τίποτα κακό. Τα εμπόδια, πάμε να δούμε τα εμπόδια. Εσείς ξεκινήσατε με τα εμπόδια βεβαίως και τα εμπόδια είναι, μάλιστα, ένα άλλο πεντάρι. Δεν είναι τυχαίο, φίλες και φίλοι μου. Λοιπόν, δύο πεντάρια στις άκρες εδώ, που εδώ είναι και το κομμάτι των εμποδίων, πέντε πεντάκτινο. Το πέντε πεντάκτινο έχει να κάνει, ναι, με τα οικονομικά, με τις δυσκολίες, τις οικονομικές δυσκολίες, οι οποίες σας έχουν στριμώξει πάρα πολύ, με τις δικές σας επιθυμίες όσον αφορά στο να χτίσετε πράγματα, να κάνετε πράγματα. Μπορεί να έχει να κάνει με απροσδόκητους περίεργους χωρισμούς, έτσι. Δηλαδή ότι πήγατε στην εκκλησία και υπογράψατε που λέει ο λόγος, το διαζύγιο ας πούμε. Και επίσης έχει να κάνει και με την ψύχρα στην καρδιά. Έχει να κάνει ότι υπάρχουν καταστάσεις που σας έχουν στεναχωρήσει πάρα πολύ και η καρδούλα σας, παρόλο που είναι ανοιχτή, έχει δεχτεί τα χτυπηματάκια της, έτσι. Αυτό είναι το εμπόδιο σας. Και αναρωτιέστε και λέτε, ρε παιδί μου, υπάρχει κάτι το οποίο... Γιατί να συμβαίνουν αυτά, υπάρχει κάποιο τέτοιο, μπορώ να σας το πω, μια κατάσταση, υπάρχει Θεός που μπορεί όλα αυτά να τα φτιάξει? Αν δεν, ο Θεός δεν λειτουργεί έτσι όμως. Δεν έχουμε καταλάβει πολύ καλά τη λειτουργία του Θεού, ας το πούμε. Θα μου πείτε, τι είναι αυτά που λες? Να σας πω ότι, ναι, πολλές φορές ο Θεός παρεμβαίνει, άλλες φορές δεν παρεμβαίνει καθόλου. Και εσείς, επειδή στη δική σας περίπτωση δεν έχει παρέμβει σε κάποιες καταστάσεις που μπορεί να τον έχετε επικαλεστεί, γενικά το λέω έτσι, λέτε, παιδί μου, τι γίνεται, αλλά όχι. Κάποια πράγματα δεν λειτουργούν έτσι. Δεν το αναλύσω περισσότερο, γιατί δεν θέλω να ξεφύγω, δεν θέλω να πω, γιατί αυτό βασίζεται σε μια θεωρία του Πλάτωνα που λέγεται και νοητικό σύμπαν κτλ. Όπου λέει, εν πάση περιπτώσει, ότι οι θεοί γενικά δεν, ή ο Θεός, το όλον, το ένα, δεν επεμβαίνει στις μοίρες και στη ζωή των ανθρώπων, διότι πρέπει να μάθουν μόνοι τους, διότι στην ουσία της σου λέει είστε ίδιοι θεοί. Είστε ίδιοι θεοί, αυτό λέει. Αλλά αφήστε το, τώρα μην πάμε τώρα εδώ. Δεν είναι όσο ομορφιά, είμαι μια θεά έτσι, είμαι ένας θεός, είναι ένας κούκλος και αυτά, δεν το είναι αυτό. Λοιπόν, να γελάσουμε και λίγο. Γιατί? Και δεν είναι τυχαίο που λέω και αστεία καμιά φορά, διότι εδώ, αυτό εδώ το δύσκολο κομμάτι περνάει με γέλιο. Περνάει με το να γελάμε, με το να βρούμε φίλους, με το να λύνουμε παρεξηγήσεις. Εδώ σημαίνει και παρεξηγήσεις και με το αισθηματικό κομμάτι, έτσι. Παρεξηγήσεις στη δουλειά, παρεξηγήσεις στα επαγγελματικά, παρεξηγήσεις συνεργασίες, παρεξηγήσεις τσακωμή με τον άνθρωπό μου, ο οποίος δεν με καταλαβαίνει. Και αισθάνομαι στεναχώρια. Για πάμε τώρα. Πολύ αγαπουσιάρικο γίνεται αυτό. Πάμε τώρα να δούμε τις γνώμες των άλλων, το εξωτερικό περιβάλλον. Και βγαίνει εδώ ένα άρμα εδώ. Λοιπόν, εδώ γενικά έχουμε τώρα ζώδια φωτιά, ζώδια γης ή οροσκόπους, γενικά και εδώ οροσκόπη. Και εδώ βγαίνει ο καρκίνος. Είναι το άρμα. Κοίταξε να δεις. Σου αρέσει, το γουστάρεις, να σε κατευθύνουν. Τι εννοώ? Δεν το λέω με την κακή την έννοια. Δηλαδή, το γουστάρεις να σου λένε, σε πάρω το χέρι και θα πάμε εδώ. Θα σε πάρω το χέρι και θα πάμε να φάμε έξω. Θα σε πάρω από το χέρι και θα πάμε εκεί. Θα περάσουμε εκεί, θα πάμε σε αυτό για διακοπές στο μέρος. Το γουστάρεις. Σου αρέσει αυτό. Το θεωρείς ένα είδος και ερωτικού παιχνιδιού. Γιατί ο καρκίνος εδώ έχει και δύναμη, είναι μια ενέργεια αρκετά δυνατή. Δεν έχει όμως αποφασίσει ακόμα πού θα πάει, αλλά θέλεις όμως αυτό το πράγμα, αυτό το παιχνίδισμα, ας το πούμε. Και φυσικά θέλεις σε επιθέματα σχέσεων, καρδιάς, συναισθημάτων, να υπάρχει και ένας ηγετικός ρόλος από τον άλλον.
Και στο ερωτικό κομμάτι σου αρέσει λίγο και το πιο έντονο, μια χαρά. Μην ξεχνάμε, φίλες και φίλοι, υπάρχει και το ερωτικό σεξουαλικό τάρο. Οι κάρτες δεν χρειάζεται. Καλά, βέβαια υπάρχουν και κάποιες κάρτες οι οποίες είναι καθαρά ερωτικές και δεν είναι τυχαίο που το λέω, γιατί βγαίνει τώρα εδώ, όπου δείχνουν και τις ερωτικές σεξουαλικές προτιμήσεις. Mm-hmm. Δεν θα το πω τώρα εδώ αυτή τη στιγμή, ίσως κάποια άλλη φορά θα κάνω ένα άλλο βίντεο καθαρά ερωτικής φύσεως και το ανεβάσω το πρωί-πρωί, τέλος πάντων θα είναι άνω των 18, μπορεί και άνω των 21, θα δούμε τώρα. Λοιπόν, για να έρθουμε εδώ. Το άρμα λοιπόν εδώ, που είναι και ζώδιο καρκίνος, ο καρκίνος σε κάποιες συγκεκριμένες μοίρες, στην αστρολογία το λέω τώρα αυτό, μιας και μιλάμε λίγο για αστρολογία εδώ, δείχνει την έντονη σεξουαλικότητα. Θα σας πω κάτι. Στην αστρολογία, αυτό είναι εσωτερική αστρολογία, στην αστρολογία λοιπόν οι ψυχές έρχονται μέσω της σεξουαλικής επαφής, αλλά μπαίνουν στο γηίνο πεδίο από το ζώδιο του καρκίνου. Ο καρκίνος βεβαίως, επειδή είναι νερό, συμβολίζει και έχει κυβερνήτη τη σελήνη και η σελήνη φυσικά συμβολίζει σε ένα επίπεδο και τα παιδιά. Στην αστρολογία, όταν θέλουμε να δούμε αν κάποιος θα κάνει παιδιά κτλ., αν πάνω σχάρι έχουμε σελήνη στους διδύμους, δείχνει μία έντονη, προσέξτε πώς θα το πω, έντονη τάση κάποιοι να κάνουν δίδυμο. Εντάξει. Λέω έτσι κάποια πράγματα. Το άρμα εδώ όμως δείχνει τη ρόμη, τη δύναμη, τη σεξουαλική ενέργεια. Δείχνει το έρθω, θα έρθω το βράδυ να σε πάρω. Το να σε πάρω, πάρτε το όπως θέλετε και κυριολεκτός αυτό. Λοιπόν, και σημαίνει ότι ναι, το άρμα είναι μία επίλυση καταστάσεων, δηλαδή το εξωτερικό περιβάλλον είναι αρκετά υποστηρικτικό για εσάς. Ναι, μεν έχετε περάσει τα δύσκολά σας, όμως τα δύσκολα εδώ είναι μικρές αρκάνες, που σημαίνει λύνονται τα θέματα καρδιάς και εδώ σημαίνει το άρμα που έρχομαι και θα σε βοηθήσω και θα σου δώσω και λύσεις. Και μπορούμε να βρούμε, δηλαδή έχετε και φίλους και το αίσθημά σας και το ένα και το άλλο, ή οι άνθρωποι σας, οι άνθρωποι που αγαπάτε. Εν πάση περιπτώσει, δείχνει εδώ ότι η καρδιά σας, η καρδιά σας ανοίγει και λέτε, ρε παιδί μου, τουλάχιστον έχω και σένα και με βοηθάς. Εντάξει. Μπορεί να είναι και γυναίκα εδώ, και το ανοίγω λίγο, αλλά κυρίως όμως είναι αρσενική ενέργεια και είναι από το περιβάλλον σας. Αλλά γενικά όμως και στο μέλλον θέλετε έναν άνθρωπο, αν είστε γυναίκα, θέλετε έναν άντρα, ο οποίος να ξέρει τι θέλει. Ξέρει που πάει, να παίρνει αποφάσεις, να σκέφτεται, να έχει σοβαρότητα, αλλά να είναι και άντρας, έτσι. Άντρας, πώς λέμε άντρας, τέλος πάντων τον θέλετε ντούρο, έτσι, να είναι δυνατός. Μια χαρά. Έτσι είναι αυτά. Λοιπόν, για να πάμε στο επόμενο τώρα. Καταλαβαίνω ότι πηγαίνει συνέχεια προς το ερωτικό κομμάτι. Πηγαίνει εκεί συνέχεια. Δεν είναι τυχαίο. Και δεν είναι και κακό βεβαίως. Έτσι, 4. Για πάμε στο 4. Που είναι οι ενέργειες και οι συμβουλές. Και είναι, ο νάτος εδώ βγήκε το παιδί, το παλικάρι. Νάτος εδώ είναι ο βασιλιάς πεντάκτηνο. Αρσενική ενέργεια. Πολύ αρσενική ενέργεια. Αν είστε γυναίκες, το πάθος σας λοιπόν είναι ότι θέλετε τον άντρα το μυστήριο. Σας αρέσει το μυστήριο, διότι εδώ το 7 σημαίνει δεν αποκαλύπτω όλα τα μυστικά μου. Το 7 είναι κλειστός αριθμός. Σημαίνει ότι κρύβω πράγματα. Και εδώ το πεντάκτηνο, άντρας γης, σημαίνει κυρίως εγώ καιρός. Όμως είναι και ο Ταύρος από πίσω και βεβαίως και το ζώδιο του Παρθένου. Θέλετε την οικονομική άνεση, σας αρέσει. Θέλετε τον άντρα να είναι, αν είστε γυναίκα έτσι, αν είστε άντρας θα σας πω, αν είστε γυναίκα λοιπόν θέλετε τον άντρα να είναι έτσι, να έχει πυγμή, να έχει καταφέρει στη ζωή του, να έχει στύψει την πέτρα που λένε στη ζωή του, να είναι δηλαδή δυνατός και εξωτερικά και εσωτερικά. Το θέλετε αυτό, είναι η ανάγκη σας. Αν είστε άντρας, εσείς θέλετε να πετύχετε, διότι με τη δύναμή σας, με το γόητρό σας, έλκετε, καταλαβαίνετε γιατί και αυτό είναι έλξη, τι να κάνουμε, έλκετε αντίστοιχες γυναίκες, οι οποίες μπορούν να σας προσφέρουν και στιγμές πάθους, ας το πούμε. Σας αρέσει όμως γενικά το μυστήριο, ο άντρας ο οποίος έχει ένα μυστήριο μέσα του και λέω το ωραίο το μυστήριο, όχι το μυστήριο που μυστήριο κάρω και αυτά, το ωραίο το μυστήριο, τον ωραίο τον άντρα, έτσι, το, όχι τον βαρύ, είναι λίγο βαρύς αυτός εδώ, έτσι, αλλά αυτός ρε παιδί μου ο οποίος είναι, πώς να σου το πω, τι σκέφτεται τώρα,
τι αισθάνεται τώρα, τι γίνεται, τι παίζει με αυτόν τον άντρα, ρε παιδί μου, σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, εντάξει. Αυτή είναι η προτίμησή σας γενικά. Τώρα, σε ένα άλλο επίπεδο, να το πούμε και διαφορετικά λιγάκι, πέρα από τα πρόσωπα, σας αρέσει να έχετε μια σταθερότητα, σας αρέσει να ξέρετε πού πηγαίνει η σχέση, είτε είστε άντρας τώρα είτε είστε γυναίκα, μια σταθερότητα, μια οικονομική άνεση, να γνωρίζετε κάποια πράγματα, δηλαδή ότι η σχέση είναι σταθερότητα, μια ασφάλεια, ότι μπορεί να επιβιώσει, ότι έχουν λυθεί, δεν υπάρχουν παρεξηγήσεις, ότι είμαστε, ότι είναι το, ότι γίνονται ουσιαστικές συζητήσεις, επικοινωνούμε με ωραίο τρόπο, υπάρχουν επιλογές, ξέρει και εκείνος και να σου πει, ρε παιδί μου, στεναχωρίζει, θα τη βρούμε την άκρη, θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε τάλλο. Θέλετε ένα τέτοιο άντρα, ο οποίος δεν πέφτει. Δηλαδή να είναι δυνατός, ρε παιδί μου, απέναντι στις καταστάσεις, να το πάρει πάνω του στους ώμους του και να πει, ρε αγάπη μου, θα τα καταφέρουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι οκ, okay, εντάξει, είναι δυσκολίες, δυσκολευόμαστε, κάνουμε, αλλά εντάξει, θα το βρούμε. Και βέβαια θέλετε πάρα πολύ αυτός ο μυστηριώδης άντρας να μιλεί πολλά, αλλά να πει όμως ένα σ' αγαπώ. Να πει ένα σε νοιάζομαι. Να πει ένα σε γουστάρω. Να πει ένα ναι, είσαι όμορφη και σε θέλω. Και φυσικά και πιο ιδιαίτερα κομμάτια, έτσι, την ώρα του πάθους, ας το πούμε, αλλά αυτό τώρα είναι άλλο κομμάτι. Να δούμε λίγο εδώ τώρα τι γίνεται και τι παίζει. Λοιπόν, έχουμε 5 και 5, 10. Έχουμε λοιπόν 17, 17 και 13, 17 λοιπόν και 13. Πόσο μας κάνει, 30 δεν μας κάνει. 7 και 9, 30 μας κάνει. Λοιπόν, το 30 μας κάνει το 3. 1, 2 και το 3. Μάλιστα, έχει βγει εδώ λοιπόν το τελικό κομμάτι, το οποίο σημαίνει πρόσεξε όμως, μη γίνεις θυσία, μην προδοθείς. Αυτό είναι το τελικό κομμάτι. Ναι, υπάρχει και πάθος, υπάρχει και εκείνο, όμως αυτές οι γύρω-γύρω καταστάσεις σου λένε ένα κλειδί. Η καρδιά σου λοιπόν σου ξεκλειδώνει ένα πολύ σημαντικό κλειδί. Και τι σου λέει, όλα ωραία, όλα είναι τέλεια, πρόσεξε μόνο από τις προσδοκίες που έχεις ή από τις προσδοκίες που έχεις για τους άλλους, έτσι, μην προδοθείς, μην σε προδώσουνε, μην σε κρεμάσουνε. Γιατί μπορεί να περιμένεις εσύ αυτόν, αλλά τελικά αυτός εδώ να μην είναι και ο εντελώς κατάλληλος για σένα. Μπορεί να είναι και, επίσης το λέω σαν τώρα, το λέω σαν κλειδί, να είναι και προς αποφυγή. Γιατί ο πολύ μυστήριος άνθρωπος τελικά μπορεί να μην σου ταιριάζει. Αλλά αυτό που λέει όμως και κάτι άλλο. Πρόσεξε λοιπόν, μη θυσιαστείς, πρόσεξε, μη σε κρεμάσουν, μη σε προδώσουν. Αυτό που λέμε σε κρεμά ανάποδα, αλλά σημαίνει επίσης, άλλαξε και τον τρόπο λίγο της σκέψης σου. Άλλαξε λίγο τον τρόπο που βλέπεις τα πράγματα γενικά στη ζωή και ειδικά στον έρωτα. Άλλαξε λίγο τον τρόπο με τον οποίο γενικότερα θέλεις εσύ τη ζωή σου, μάλλον πώς τη βλέπεις, γύρω-γύρω με ανθρώπους. Γιατί γίνονται αυτό εδώ, άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Γιατί γίνεται αυτό εδώ, άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Γιατί γίνεται αυτό εδώ πέρα, άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Γιατί γίνεται αυτό εδώ, άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Ένα είναι το κρατούμενο. Ένα είναι το κλειδί. Πρόσεξε, μην σε κρεμάσουν, μην σε προδώσουν. Πώς θα καταλάβεις ότι πηγαίνει εκεί? Με το ένστικτό σου. Τη διαίσθησή σου. Εντάξει, όλα καλά. Ωραία. Τώρα, και πάμε σε ένα, στην τέταρτη επιλογή, η οποία είναι σαν έτσι δημοψήφισμα, σαν ψηφοφορία, δεν πήρε πάρα πολλές επιλογές. Εν τω μεταξύ, φορά μπλουζίτσα. Να σας δείξω τι μπλουζίτσα φορά, περιμένω. Τώρα θα δείτε, περιμένω. Τώρα θα πεις τι κάνεις εδώ πέρα. Θέλω να δείτε τώρα γιατί πήγε, γιατί τώρα μου ήρθε. Σας πω μισό λεπτό. Να ανησυχείτε, θέλω να το δείτε. Ορίστε. Guns and Roses, λοιπόν. Τι σας έλεγα, Guns and Roses, λοιπόν. Ένα λεπτό. Guns and Roses εδώ, δεν ξέρω, μήπως κάνουμε με αυτό εδώ. Εδώ, αφήστε, εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, κάτσα να την ξαναβάλω την μπλούζα μου. Τώρα βεβαίως θα θέλατε να δείτε και εμένα, αλλά όχι, δεν θα το κάνω αυτό με τίποτα. Δεν θέλω να δείτε τα six packs. Μάλλον όχι τα six packs, τα eight packs. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να γελάσουμε και λίγο, ρε παιδί μου, να περάσει λίγο έτσι, να χαλαρώσουμε. Λοιπόν, η άλλη επιλογή λοιπόν ήταν η τέταρτη επιλογή και είναι αυτή εδώ πέρα. Guns and Roses, έτσι. Και όντως είναι σαν λίγο heavy metal εδώ. Τι είναι αυτό τώρα το πράγμα εδώ? Για να δούμε λίγο, ρε παιδί μου. Για κάτσε να το αναλύσουμε. Και ένα λεπτό να πάρω και τα χαρτιά να μελετάω εγώ.
Για να το δούμε λοιπόν αυτή την τέταρτη επιλογή, την ιδιαίτερη, η οποία δεν έχει πάρει μεγάλη ψηφοφορία, αλλά όμως όσοι έχουν ψηφίσει ανήκουν σε μια ιδιαίτερη κατηγορία ανθρώπων. Εσείς είστε στο περιθώριο που λέμε, και το λέμε την καλή την έννοια. Άνθρωποι ιδιαίτεροι. Όχι ότι είπατε οι υπόλοιπες επιλογές δεν ήταν ιδιαίτερες, εντάξει. Εσείς είστε τα περίεργα τυπάκια που λένε. Γι' αυτό έβγαλα και την Guns N' Roses. Λοιπόν. Ξέρετε, υπάρχουν πάντα κάποιες κατηγορίες ανθρώπων, οι οποίες είναι λίγο αυτοί που λένε οι outlaws, οι outcasts. Είναι αυτοί του περιθωρίου, και δεν το λέω πάλι με την κακή την έννοια, προς Θεού, έτσι. Που σκέφτονται τελείως διαφορετικά, που ανήκουν σε τελείως διαφορετικούς κόσμους. Και μπορεί να είναι και πολύ ανεξάρτητοι άνθρωποι. Πάρα πολύ ανεξάρτητοι άνθρωποι. Ξέρετε κάτι. Αν επέλεγα κάτι, εγώ θα επέλεγα αυτή την επιλογή, την τέταρτη επιλογή. Θα έχει ενδιαφέρον. Δηλαδή από τις τέσσερις επιλογές, εγώ αυτή θα επέλεγα που είναι η πιο περίεργη. Και βεβαίως, έχουμε και το δύο κούπα. Δεν σημαίνει όμως ότι αυτοί οι άνθρωποι, γιατί έπεσε μόνο το σαν μήνυμα, μάλλον το πω έτσι, αυτοί οι άνθρωποι που ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία, που ανήκουν σε αυτή την κατηγορία και ανήκουμε, ναι, δεν τους ενδιαφέρει τόσο πολύ να κάνουν, πώς να σας το πω, να γνωρίζουν και ανθρώπους και να γνωρίζουν και να γνωρίζουν και τον έναν και τον άλλον και τη μία και την άλλη και αυτό, δεν θέλουν να διαβδέθουν εναλλαγές, εμπειρίες, όχι, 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 όχι. Ίσως στη ζωή τους γνωρίσουν δύο επιλογές, αλλά θα είναι πάρα πολύ σημαντικές. Ίσως γνωρίσουν δύο ανθρώπους στη ζωή τους, αν είσαι άντρας δύο γυναίκες ή αν είσαι γυναίκα δύο άντρες, που θα έχουν ερωτευτεί τρελά, βαθιά όμως. Ο έρωτας έχει πάντα πολλές σημασίες ξεχωριστές για τον κάθε άνθρωπο. Έτσι. Δείχνουν επίσης μια σκληράδα απ' έξω. Έχουν ένα προσωπείο, αλλά είναι πάρα πολύ ευαίσθητοι από μέσα. Πάρα πολύ ευαίσθητοι. Και επειδή γνωρίζουν ότι η κοινωνία μας είναι τρελή, και αυτή η κοινωνία, αυτός ο κόσμος, τους ευαίσθητους ανθρώπους ή τους γκρεμίζει ή τους καταστρέφει. Έτσι. Τους τσακίζει πραγματικά. Ένα χιλιοστό ευαισθησίας να δείξει κάποιος, ο άλλος το διαισθάνεται, το καταλαβαίνει και σου λέει τον έχω και θα κάνω τα πάντα για να τον τζακίσω. Να τον κάνω να κλάψει ακόμα περισσότερο. Και αυτό διότι ναι, έχουμε και ένα ζωώδη εγκέφαλο, ένα κτηνώδη εγκέφαλο, ο οποίος σε κάποιους ανθρώπους έχει παραμείνει στην εποχή του Νεάντερταλ και το μόνο που θέλουν να κάνουν είναι να κάνουν κακό στους άλλους ανθρώπους. Και στο ερωτικό κομμάτι, έτσι. Λοιπόν, οπότε, εδώ λοιπόν έχουμε μια κατάσταση hard rock που λένε, όντως, μια rock κατάσταση. Και αυτή η καρδιά εδώ που είναι και στο έδαφος κάτω, στη γη, σημαίνει είναι και προσγειωμένη, είναι και πρακτική. Σημαίνει ότι, κοίταξε να δεις, εδώ είναι κλειδωμένη η καρδιά, αλλά υπάρχει και το κλειδί δίπλα. Έτσι, αγνή καρδιά. Πολλές φορές το εξωτερικό περίβλημα, δηλαδή αν εγώ φοράω τώρα μπλουζάκι ή Slipknot ή ξέρω εγώ Iron Maiden ή Guns N' Roses, δεν ξέρω τι, δεν σημαίνει ότι δεν έχω, αν θέλετε, τις δικές μου ευαισθησίες. Το λέω έτσι γενικά, εντάξει. Άρα λοιπόν εδώ μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι και στον έρωτα και στην καρδιά τους δυσκολεύονται οι άλλοι άνθρωποι να τους καταλάβουν πώς σκέφτονται και πώς αισθάνονται. Λοιπόν, και πολλές φορές τους θεωρούμε και λίγους. Μα είσαι λίγος τώρα, τι. Λες τα ρο εσύ τώρα. Έλα, λίγος, λένε οι άλλοι. Λέω τώρα έτσι μια παράδειγμα. Έτσι, τώρα, τι θες, ψάχνεις έρωτα τώρα. Έλα, τώρα. Εσύ τώρα. Ή στη δουλειά. Ποιος μόνο αυτός. Έλα τώρα, μην τρελαθούμε. Εντάξει, σιγά. Δεν είναι καλός. Δεν είναι καλή. Κάτσε ρε μεγάλη. Ω πάρε. Λοιπόν, έτσι για να καταλάβω, για να μπούμε στο κλίμα, για να καταλάβετε γιατί πράγμα μιλάμε. Ποιες είναι οι επιθυμίες σου. Όπα. Έλα μου ντε όμως. Που οι δικές σου επιθυμίες είναι τρελές, που η δική σου ενέργεια εδώ είναι το μηδέν, που είναι ο τρελός. Κοίταξε να δεις, ναι, σε περνάει σε τρελό, είναι αυτό που λέγαμε. Τρελός είναι, περίεργος άνθρωπος, δεν το λέμε. Εκεντρικός, περίεργος, δεν το καταλαβαίνω. Και εμένα, αν με δείτε, προσέξτε, αν με δείτε τώρα εμένα, αν μπορούσατε να με δείτε όλο, πώς είμαι, με Τζιν, με All Star αυτή τη στιγμή, με Guns N' Roses, φοράω και, τώρα δεν φοράω βέβαια καπέλο και τα λοιπά, και να λέω ταρό, θα και λίγο και αξίριστος τώρα αυτή τη στιγμή, θα λέω, συγγνώμη, αυτός είναι ροκαμπύλης. Λέει τα ροκ αυτά, κάτσε, heavy metal είναι περισσότερο. Ναι, είμαι από τους που σας φαίνεται παράξενο. Εδώ όμως, προσέξτε να δείτε.
γιατί είναι μια πολύ όμορφη κάρτα. Και πολύ ιδιαίτερη είναι ο τρελός, ο ανόητος, που ενώ οι άλλοι μας θεωρούν έτσι, σας θεωρούν έτσι, έχετε πολύ μεγάλη δύναμη. Εδώ είναι και ο ουρανός από πίσω, ενώ, δηλαδή σαν ενέργεια, σαν αστρολογικά, δεν έχετε πρόβλημα εσείς να ξεκινήσετε από το μηδέν. Από το μηδέν ξεκινάτε και αναγεννιέστε. Και προχωράτε μπροστά και το έχετε κάνει στο παρελθόν και δεν φοβάστε να το ξανακάνετε και να το ξανακάνετε και να προχωρήσετε. Και να κάνετε πράγματα δικά σας και να κάνετε πράγματα αυτά τα οποία οι άλλοι τα θεωρούν κεντρικά. Κοιτάξτε να δείτε, αυτός τι έχει εδώ στο κεφάλι του. Τι έχει εδώ πέρα, τι είναι αυτά, λουλούδια. Στο κεφάλι του τι γίνεται, πώς είναι έτσι. Κι όμως, η ζωή θέλει τρέλα. Θα μου πεις, είσαι τρελός. Όχι, δεν είμαι τρελός, αλλά μπορεί όμως να κάνω και πράγματα τα οποία είναι λίγο τρελά, έτσι. Ή να θέλετε ρίσκο, γιατί εδώ σημαίνει και το ρίσκο. Αλλά όμως είναι μια κάρτα που έχει πάρα πολύ ενέργεια, πολύ χαρά και πάρα πολύ δύναμη. Για πάμε να δούμε τώρα τα εμπόδια. Ποια είναι τα εμπόδια, εκείνα τα οποία μας εμποδίζουν και βεβαίως είναι ο κρεμασμένος, μάλιστα. Φίλες και φίλοι, έχει βγει ο κρεμασμένος, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, σε όλα τα ρηξίματα που έχω κάνει τα προηγούμενα εδώ τώρα, στις όλες τις επιλογές. Και δεν είναι τυχαίο, γιατί είναι μια ποσειδόνια ενέργεια, έχει πολύ νερό εδώ, και είναι η έννοια της προδοσίας. Το εμπόδιό μας είναι η προδοσία που μας έχουν προδώσει την καρδιά μας. Μας έχουν προδώσει, έτσι. Η καρδιά μας έχει προδοθεί. Πολλές φορές. Και μας έχουν κρεμάσει. Φίλοι θέλετε εδώ, συνεργάτες, επαγγελματίες, βάλτε ό,τι θέλετε. Ερωτικό κομμάτι, σύντροφος, εραστής, ερωμένη, τρίτο πρόσωπο, τέταρτο πρόσωπο, ό,τι θέλετε βάλτε. Μας έχουν κρεμάσει, μας έχουν προδώσει. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι δεν πιστεύουν σε εμάς. Δεν πιστεύουν σε εμάς. Πιστεύουν ότι είμαστε αδύναμοι, ότι είμαστε τρελοί, εκεντρικοί, ότι είμαστε αλλού για αλλού. Οκ, εντάξει. Όμως εδώ είναι το κυρίο εμπόδιο μας και αυτό που άλλοι που λέει η κάρτα, σου λέει και εσύ πάρ' το αλλιώς, γιατί αυτή η κοινωνία δεν έχει νόημα, δεν έχει καμία λογική. Σας το λέω εγώ, δεν έχει καμία λογική. Βρεθείτε σε ένα τραπέζι με 5-6 ανθρώπους και δείτε με πώς θα μπορέσετε να συμφωνήσετε. Αμφιβάλλω αν μπορέσετε να συμφωνήσετε έστω και με έναν. Και αυτός μπορεί να έχει αμφιβολίες μετά και να πει: ναι, εντάξει, ναι, συμφωνώ σε αυτό που λες, αλλά όμως έχω να σου πω αυτό και εκείνο και το άλλο και. Λοιπόν, δύσκολη κάρτα. Δεν είναι, είναι από τις ζώρικες κάρτες, έτσι. Είπαμε, Ποσειδόνια ενέργεια εδώ. Και είστε άνθρωποι που επηρεάζεστε πάρα πολύ από το συνέστημά σας, αλλά έχετε όμως μια βαθύτητα και μια εμπειρία πλέον που οι άλλοι δεν την έχουν. Επειδή έχετε προδοθεί πολλές φορές από πολλούς ανθρώπους και από πολλές καταστάσεις, κάπου σας οθεί η ζωή, να το πω έτσι, το κάρμα σας, η μοίρα σας, το πεπρωμένο σας, γιατί υπάρχει αυτό το σχέδιο ζωής σας, να αντέχετε στον πόνο, γιατί αυτό λέει εδώ, αντέχω τελικά στον πόνο, έχω γίνει σαν ζογκλέρ δηλαδή, αντέχω στον πόνο, αλλά θα προχωρήσω. Και εδώ έχουμε δύο κάρτες τώρα, οι οποίες είναι ουρανός Ποσειδώνας. Δείτε αστρολογικά που έχετε ουρανό και Ποσειδώνα, παίζει μεγάλο ρόλο αυτό, σε ποιον οίκο, σε ποια φάση, αν είναι ανάδρομοι κτλ, ή αν έχουν όψεις, ποιες είναι οι όψεις τους, αν είναι δύσκολες οι όψεις, αν έχετε κάνα περίεργο τετράγωνο. Λοιπόν, αλλά όμως τι σημαίνει. Το 12 και είναι, επειδή το 12 είναι και ένας ευλογημένος αριθμός. Το 12 είναι τα ζώδια, είναι τα 12 ζώδια. Το 12 είναι ένας ιερός, βαθύτατος ιερός αριθμός. Σας καλεί να σταθείτε στα πόδια σας και να μην πάψετε να πιστεύετε ότι μέσα από συνεργασίες και από γνωρίμιες και από άλλους ανθρώπους μπορείτε να πετύχετε πράγματα. Το ένστικτό σας, η διέστησή σας είναι αυτό σωτήριο το οποίο θα σας βοηθήσει και θα προχωρήσετε. Εξωτερικό περιβάλλον, απόψεις αλωνών. Και τι έχουμε εδώ? Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε έναν βασιλιά πεντάκτωνα. Μάλιστα. Οκ. Κοιτάξτε. Έχετε και βοήθειες. Βέβαια, αυτό που σας λέει αυτός εδώ μπορεί να είναι υπαρκτό πρόσωπο. Μπορεί να είναι και ένας πατέρας, έτσι, μια πατρική φιγούρα. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος σας αγαπάει. Δεν είναι μικρής ηλικίας, είναι κυρίως άνω των 42, αυτό λέει εδώ. Μπορεί να είναι επίσης και ότι κάποιος άνθρωπος που αγαπάτε, το αισθημάζει, δεν ξέρω τι. Όμως, δύο πράγματα λέει εδώ πέρα. Εντάξει, μιλάει για λεφτά, μιλάει για αυτό, οικονομική άνεση, είναι, εντάξει, είναι έξω και αυτά, αλλά. Πρακτικότητα λέει εδώ. Πρακτικότητα, βρες λογική,
τη λογική σου, μην τρελαίνεσαι, χρησιμοποίησε τη λογική σου, το ένστικτό σου και βρες λύσεις, πρακτικές λύσεις. Αν μου πεις σε θέματα αγάπης πρακτική λύση, ναι, σε θέματα αγάπης πρακτική λύση. Το χρειαζόμαστε. Το χρειαζόμαστε, να το πω έτσι, το χρειάζεστε, το χρειαζόμαστε για να έχουμε σώα στα σφρένας μας, να μην τρελαθούμε εντελώς, να μην παλαβώσουμε. Έτσι γίνεται. Θέλει ψυχραιμία. Επίσης ένα ατού εδώ είναι ότι χρειάζεται ψυχραιμία. Μάλλον είστε και άνθρωποι όπου δεν έχετε, μάλλον, πώς να το πω, δεν ξεφεύγετε, δηλαδή τα συγκρατείτε την ορμή σας, να το πω έτσι. Ψύχρεμοι άνθρωποι, πολύ ψύχρεμοι άνθρωποι που αντιδράτε και πολύ ψύχρεμα κάτω από πολύ δύσκολες και αντίξωες καταστάσεις. Είναι προσόν αυτό, έτσι. Άλλοι μπορεί να λένε, wow, εντάξει, ο καθένας είναι διαφορετικός. Δεν κάνω κριτική, γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Εσείς είστε ψύχρεμοι και σας αρέσει να αντιδράτε κάτω από ψυχραιμία. Και είναι οκ, okay, και είναι μια χαρά. Πρακτικότητα λοιπόν και βεβαίως και βοήθειες. Εδώ σημαίνει και βοήθειες. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να είναι και να έχουν και κάποια έτσι. Όχι εξουσία, ναι, και εξουσία μπορεί να είναι στα επαγγελματικά. Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι κάτι γνωρίζουν και το μοιράζονται μαζί σας. Και η συμβουλή τους αξίζει για χρυσάφι. Προσέξτε. Στη σημερινή εποχή της πληροφορίας, αυτό που αξίζει χρυσάφι είναι η πληροφορία. Εντάξει, μπορεί να πάρετε μια συμβουλή, μια πληροφορία που για εσάς, για τον άλλον μπορεί να είναι άχρηστη, έτσι. Για εσάς όμως μπορεί να είναι χρυσάφι. Αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Και αυτή που θα σας δώσει αυτός που θα σας δώσει τη συμβουλή, η φιγούρα που είναι ζώδιο γης, εδώ έχουμε λοιπόν όσοι επηρεάζονται πάρα πολύ από τον ουρανό, εδώ έχουμε Ποσειδώνα. Εδώ θα έλεγα και ότι παίζει λίγο και το ζώδιο, εγώ θα το έλεγα ότι παίζει και το ζώδιο, όχι μόνο Ποσειδώνας, και το ζώδιο των νυχθείων κυρίως. Εντάξει. Είτε ζώδιο το οροσκόπος, εδώ είναι ζώδια της γης, πρακτικότητα, λύση, σκέψη. Για πάμε τώρα. Ποιες είναι οι συμβουλές, ποιες είναι οι ενέργειες. Α, τρία ξυφών. Η συμβουλή είναι να προσέχεις. Η συμβουλή είναι ότι πάντα στη ζωή σου, ίσως ξέρεις, υπάρχουν τρίτα πρόσωπα τα οποία μπορεί και να μην τα βλέπεις ή δεν ξέρεις τι, τα οποία σε θέλουν, έτσι είναι αυτό που λέγαμε, πεθαμένο, κάτω. Και θα κάνουν το παν ή να σε προκαλέσουν ή να σε βγάλουν από τη ζωή τους και το κάνουν και με βίαιο τρόπο, έτσι. Εδώ σημαίνει και για τα ερωτικά. Σημαίνει και για τα επαγγελματικά. Θέλει μεγάλη προσοχή εδώ. Σου λέει λοιπόν ότι ναι, συμβαίνει, γίνεται, πρέπει να το αποφύγεις. Μην μπαίνεις σε καταστάσεις οι οποίες θα σε φέρουν σε δύσκολη θέση. Αυτή είναι η συμβουλή. Μην γίνεις το τρίτο πρόσωπο. Μην γίνεις εκείνο το πρόσωπο το οποίο μπορεί άθελά του να πάει να βοηθήσει στην ουσία την αγάπη του και στην ουσία γίνει το τρίτο πρόσωπο το οποίο τελικά αυτό θα πάρει τα πείρα. Αντί το ξύφος να πάει αλλού, ας το πούμε, χτύπησε αυτόν εδώ πέρα. Μονομαχή σαν αίμα. Και τελικά τι γίνεται, αυτός πεθαίνει και αυτός μένει ζωντανός και αυτή. Και ποιος ξέρει μετά τι άλλη ιστορία υπάρχει. Θέλω να πω τώρα εδώ το 3 ξυφών είναι από τις δύσκολες κάρτες, διότι δείχνει και την προδοσία, δείχνει και τη δυσκολία. Κοιτάξτε, όντως η τέταρτη επιλογή είναι, δεν είναι εύκολη επιλογή, είναι δύσκολη επιλογή. Δείχνει ενέργειες λίγο περίερες και δύσκολες. Όμως δεν σημαίνει ότι υπάρχει απελπισία ή δεν υπάρχει πλάνο εξόδου εδώ. Υπάρχουν λύσεις. Αυτή η καρδιά λοιπόν, επειδή έχει προδοθεί, έχει υπάρξει τρίτο πρόσωπο ίσως και η ίδια ή και κάποιο άλλο, επειδή αυτή η καρδιά έχει πέρασει πάρα πολλά, είναι μια καρδιά η οποία μπορεί τελικά μέσα από την ψυχραιμία, την ηρεμία να το πάρει αλλιώς και να κάνει τελικά αυτά που θέλει η ίδια, να βρει το δρόμο της στη ζωή. Εντάξει. Λοιπόν. Και πάμε τώρα να δούμε τώρα εδώ τι έχουμε. Εντάξει, εδώ είναι 0. Εδώ έχουμε το 3. 15, 15 και 13, 28. 8 και 2, 10. Ας πάμε με το 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και τι έχουμε εδώ? Α, αυτοκράτορας. Λοιπόν,
Αν είσαι γυναίκα, πρέπει να βρεις έναν άντρα, μάλλον ακούστηκε λίγο άσχημα. Θα σου έκανε καλό να βρεις έναν άντρα ο οποίος να ξέρει τι θέλει. Παρορμητικός, κρυός εδώ, ή να είναι παρορμητικός, ή οροσκόπος, ή ζώδιο, ή να έχει γενικά μέσα στο χάρτη έτσι αρκετό, ή φωτιά, ας το πούμε. Εδώ σημαίνει λογική κιόλας. Πρόσεξε να δεις πώς έρχεται να δες εδώ. Εδώ σημαίνει και λογική. Χρησιμοποιούμε τη λογική. Ψυχραιμία, είναι πολύ ψύχρεμος. Το κόκκινο σημαίνει ότι έχει πάθος, ότι υπάρχουν πράγματα που του αρέσουν και μπορεί να γίνει ένας εξαιρετικός σύντροφος στη ζωή σου, έτσι. Και να σου καλύψει πάρα πολλά πράγματα που εσύ ζητάς. Αν είσαι εσύ άντρα, σημαίνει εσύ να γίνεις έτσι. Τι σημαίνει τώρα αυτό να γίνεις εσύ έτσι? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Να γίνεις εσύ δυνατός. Να γίνεις εσύ ο άνθρωπος ο οποίος γνωρίζεις τις κινήσεις που θα πας, τι θα κάνεις. Γιατί ένας αυτοκράτορας ξέρει πολύ καλά που θα πάει και τι θα κάνει. Έχει δύναμη. Έχει αυτοπεποίθηση. Όλες τις δυσκολίες αυτός ο αυτοκράτορας τις έχει περάσει και τις αντιμετωπίζει. Και στο τέλος βγαίνει νικητής. Είναι μια κάρτα νίκης, ξεκάθαρα. Εντάξει. Να το ξέρετε αυτό. Είναι μια κάρτα νίκης. Είναι μια κάρτα δύναμης. Είναι μια κάρτα κατεύθυνσης. Είναι μια κάρτα παρόρμησης. Και θέλει να πει λοιπόν εδώ γενικά ότι το αποτέλεσμα, το πιθανότερο αποτέλεσμα είναι ότι τελικά αυτοί που μπορεί να σε κοροϊδεύουν, να σε δουλεύουν, δεν έχουν καταλάβει ότι μέσα σου έχεις τόσο δύναμη, η καρδιά σου είναι τόσο δυνατή που δεν μασάει. Μασάει σίδερα η καρδιά αυτή. Ευαίσθητη μεν, αλλά μασάει σίδερα. Δεν θα καταλάβει τίποτα. Θα κάνει αυτό που θέλει, αυτό που γουστάρει τελικά. Και στο τέλος θα πετύχει. Μπορεί να πετύχεις μία επαγγελματική αναγνώριση. Μπορείς να πετύχεις μία πολύ καλή, έναν πολύ καλό έρωτα. Μπορείς να πετύχεις μία πολύ καλή γνωριμία, μία πολύ καλή συνεργασία. Μπορείς να πετύχεις πολλά πράγματα, έτσι. Είναι ανοιχτό εδώ πέρα το πεδίο. Και δείχνει πολλές ικανότητες. Αυτό εδώ, έτσι όπως είναι τώρα, αν το δείτε, δείχνει ικανότητα. Εδώ σημαίνει ικανότητα αποφυγής, ικανότητα, ικανότητα, ικανότητα. Δεν είναι τυχαίο. Έχεις την ικανότητα να αλλάξεις θεμελιώδη πολλά πράγματα στη ζωή σου. Σας άρεσαν? Πιστεύετε ότι ταιριάζουν τελικά αυτό το άνοιγμα που κάναμε με τις δικές σας επιλογές, τις δικές σας απόψεις και αν θέλετε με αυτό που αισθάνεστε μέσα? Αγγίξαμε καθόλου τα θέματα της καρδιάς? Αυτό είναι το ερώτημα. Σας ευχαριστώ πολύ.